Γεια σας, MindLab Xterra Pro. Ελάτε να δούμε το περιεχόμενο της συσκευασίας. Ανοίγοντας το κουτί θα βρούμε οδηγίες χρήσεως του ανιχνευτή, σύντομες οδηγίες χρήσεως. Στη συνέχεια θα βρούμε το κάτω μέρος της ράβδου του μηχανήματος, την κεντρική μονάδα του μηχανήματος. Μετά έχουμε ένα μαγνητικό καλώδιο φόρτισης του ανιχνευτή μας. Θα βρούμε τη χειρολαβή του μηχανήματος, η οποία πρέπει να προσέξουμε καθώς στο εσωτερικό της μέρος έχει τη βίδα και το κλειδί Allen, τα οποία χρησιμοποιούνται για να βιδώσει η χειρολαβή στο μηχάνημά μας. Επίσης θα βρούμε τα άλλα δύο μέρη των ράβδων του μηχανήματος. Και τέλος, στη συσκευασία θα βρούμε ένα δίσκο 12 inch της MindLab για το μηχάνημά μας. Ευχαριστώ πολύ.